Alexandrini Vasilis by Constantine Cavafy. Read in Greek for LibriVox.org by Lubet. Μαζεύθηκαν οι Αλεξανδρινοί να δουν της Κλεοπάτρας τα παιδιά, τον Κεσαρίωνα και τα μικρά του αδέρφια Αλέξανδρο και Πτολεμαίο, που πρώτη φορά τα βγάζαν έξω στο γυμνάσιο εκεί να τα κηρύξουν βασιλείς, μες στη λαμπρή παράταξη των στρατιωτών. Ο Αλέξανδρος τον είπαν βασιλέα της Αρμενίας, της Μηδίας και των Πάρθων. Ο Πτολεμαίος τον είπαν βασιλέα της Κιλικίας, της Συρίας και της Φινίκης. Ο Κεσαρίων στέκονταν πιο εμπροστά, ντυμένος σε μετάξι τριανταφυλλή, στο στήθος του ανθοδέσμοι από γιακίνθους, η ζώνη του διπλή σειρά σαπφύρων και αμεθίστων, δεμένα τα ποδήματά του μάσπρες κορδέλες και αντιμένες με ροδόχρωα μαργαριτάρια. Αυτόν τον είπαν πιότερο από τους μικρούς, αυτόν τον είπαν βασιλέα των βασιλέων. Οι Αλεξανδρινοί ένιωθαν βέβαια που ήσαν λόγια αυτά και θεατρικά. Αλλά η μέρα ήταν ζεστή και ποιητική, ο ουρανός ένα γαλάζιο ανοιχτό, το Αλεξανδρινό γυμνάσιον ένα θριαμβικό κατόρθωμα της τέχνης, των αυλικών η πολυτέλεια έκτακτη, ο Κεσαρίων όλο χάρις και μορφιά, της Κλεοπάτρας γιος αίμα των λαγιδών. Και οι Αλεξανδρινοί έτρεχαν πια στην εορτή και ενθουσιάζονταν και πεφημούσαν ελληνικά και αιγυπτιακά και ποιοι εβραίικα, γοητευμένοι με το ωραίο θέαμα. Μόλο που βέβαια ήξεραν τι άξιζαν αυτά, τι κούφια λόγια ήσανε αυτές οι βασιλείες. End of poem. This recording is in the public domain.